Λοιπόν, τα κουρασάνς επέστρεψαν για εκδίκηση στο Squid Game. Γι' αυτό... Εσύ έτσι και με κοιτάς, έτσι. Γι' αυτό... Όπα, θα αρχίσει σε πάρα πολλά, σε 30 δευτερόλεπτα, πάμε. Ναι, θα παίξουμε Squid Game σήμερα και έχω εγώ το Medkit, όπως βλέπετε στο δικό μου. Δώσε μου, τώρα. Να ξεκινήσει το παιχνίδι, ρε μπουφό. Θα βάλω το μπι μου να σε τσιμπήσω. Δώσ' το. Ένα λεπτό. Να πούμε στο game. Άντε. Ευχαριστώ. Δεν θα υπάρχει στο παιχνίδι. Κάτσε, όντως. Ναι, Πάρ' το. αστειεύομαι. Α, πάλι καλά. Πες έναν. Ιμπά. Μας μου κάνει loading. Ωραία, ευχαριστώ. Παιχνίδι. Δεν loading. Θα σου κάνω restart τα γραφικά μου. Ωραία. Να κάνω restart τα γραφικά μου πάντα δουλεύει. Κάτσε ένα λεπτό, guys. Ωραία, επιστρέψαμε στο Squid Game μαζί με τον Mr. Κουρασάν. Θα πατήσουμε το C επειδή δεν έχουμε τόσα χρήματα για να γίνουμε gods. Ναι. Δεν έχουμε Και πάρε το bandage. Ευχαριστώ. Ήρθε η ώρα στο πρώτο παιχνίδι να επιβιώσουμε. Είσαι 6 level και εγώ 10. 11. What? Η μπαταρία σου σε εξαντβήτα. Σχετικά με αυτό δεν το είχα βάλει να φορτίζει. Όχι. Μπράβο μου. Αν πρέπει να το βάλει να φορτίζει σχετικά με αυτό. Ωραία, τώρα φορτίζει. Wait, να πάρω bandage. Ρε frontman, ρε μεγάλε μου φαν, ρε frontman. Μη μας πας την ψυχή στην κούλουρη. Και το hide and seek δεν θέλω να το ξαναπαίξω από την τελευταία φορά που μου έβαιρε και ένας και μου πήγε η ψυχή στην κούλουρη. Ωραία, πάμε. Ωραία. Ευχαριστώ, γιαγιά, αλλά... Τι έλα. Παίζω. Πάει τώρα και παίξε. Παιδιά, μην δίνετε σημασία στη γιαγιά του Άρη. Να δώσω... Μην δίνετε σημασία. Ωραίο. Green light, red light. Πούσε. Παίρνω να πω τι. Είμαστε λίγοι. I know. Έλα. Τώρα μαμά ένα λεπτάκι λίγο. Δίπλα, ωραίο. Μην δίνετε σημασία γενικώς, παιδιά. Oh, shit. Μην ξοδεύουμε από τώρα bandage. Μόνο ανάγκη. Όχι, ρε φίλε. Stop. Ρε φίλε, εγώ σου είπα να κάνεις stop. Άρη, εγώ θα σε κάνω κάρι. Όχι, Okay. εγώ θέλω. Μία φορά θέλω εγώ. Εσύ πάντα το κάνεις. Εσύ μου το κάνεις την προηγούμενη φορά. Βάζω το bandage. Το έκανα drop κατά λάθος. Okay. Δεν σταμάτησες. Σέσασα. Μην. Ευχαριστώ. Παρακαλώ, Γιάννη. Άρη, πάμε. Hey, yo.
Εγώ δεν θα έκανα dance, επειδή μπορούμε να πεθάνουμε σε αυτά τα παιχνίδια. Θα σου πω κάτι. Get out. Θα το πεις δες λιγάκι. Όχι. Μπάντας. Πάρε. Όχι, πρέπει να κάνω. Όχι. Ωραία, πάλι καλά. Τα κουρασάνς δεν πεθαίνουν μαζί. Ναι. Ένα άτομο πέθανε. Να. Τώρα πέθανε άλλο ένα. Πώς? Α, από εκεί. Πάτε το... Οκ, συγγνώμη, sir. I'm sorry. I'm sorry, sir. Άρε, φύγε. I've got the bandage. Πέθανε κι άλλος. Τέλεια. Το καλό είναι να πεθαίνουν, γιατί χάνονται οι players. Πιο πολύ στο τελικό δεν θα είναι. Να. Πώς κάνουμε jump έτσι? Τέλος πάντων, πάμε. Ωραία. Αυτό το πράγμα. Ωραία. Κότο μου, είχαμε μαζί φωτογραφία. Ναι. Πώς στοίχημα θα ψηφίσουν hide and seek μετά. Ναι. Γιατί έτσι σκοτώνονται όλοι? Τι θα πάρω άλλαγε? Θα πάρω άλλα μαγκά. Πήρα το star, όχι. Πήρα το star. Εσύ? Τρίγωνο πάλι. Κάτσε, έχεις ξαναπαίξει από τα παιχνίδια. Γιατί πάλι? Ναι. Έχεις ξαναπαίξει? Το τελείωσα. Ναι, είναι full easy. Και το τελείωσα. Και το star είναι full easy. પછી δεν μπορείς να κάνεις miss τίποτα. Το έκανα. Ωραία. Και μπα. Ναι, Έχω είμαστε τώρα και το κούκι πρώτοι. μου. Δες, έχω και τώρα το κούκι μου. Δες το. Να Έχω δώσω. και εγώ το ωραίο το που. Τέλειο. Γίναμε είμαστε ζωντανοί. Easy είναι. Μετά Easy, γίνεται το brother. hard. Θυμάσαι Ναι. όταν πήγες να πεθάνεις και εγώ σε έσωσα. Στο Night Night. Όχι στο Squid Game όταν παίζαμε μία μέρα χωρίς βίντεο. Ναι. Έχουμε ξαναπαίξει αυτά τα παιχνίδια. Και Παιδιά, όταν είχα σώσει για πρώτη φορά η ψυχή του είχε πάει τόσο στην κούλορη και νόμιζα ότι θα πέθαινε γιατί και εμένα μου πήγε στην κούλορη και δεν ήθελα να πεθάνει. Και ο μπρο τον έσωσα. με το πάντρες του. Ο μπρο τον έσωσα. Αλλά Κωνσταντί, κοντ. Ναι. Λάθος πράγμα. Ξέρουν ήδη το όνομά μου, γι' αυτό δεν πειράζει. Χαρ. Άρη, πώς φεύγω από εδώ? Βοήθεια!
Α, ωραία. Έτσι βγαίνουμε. Άρη, τρέξε, τρέξε, τρέξε. Μα παίρνουμε πρώτα το φαγητό. Α, να στα. Σπρώχνουμε ανθρώπους προς τα εκεί. Πεθαίνουνε, μένουμε τελικό. Ouch. Άρη, Πέθανε ήδη. Μένα εδώ πίσω. τι στο καλό κάνει ο άλλος. Με βάλε πρώτο. Έλα ρε, σόντα. Σόντα και cupcake. Hey, τρέχουμε, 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 τρέχουμε. Έλα, έλα, έλα. Άρη, έλα, έλα, έλα. Έλα. Έλα εδώ, έλα εδώ, Άρη, έλα εδώ. Να είμαστε όχι, όχι ο Άρης. Όχι, έχω μπόντλ. Κι εγώ. Πού είσαι, Άρη? Έλα εδώ, έλα εδώ. Εδώ. Υπάρχει ένας από κάτω. Σε βρήκε. Άρη. Τι θέλει να κάνει? Πάρτα. Όχι, Άρη. Πες πως θέλει να σκοτώσει. Θέλει να σκοτώσει. Κάτσε εσύ σου να. Ούψ. Έλα. Οι πιο πολλοί κρύβονται στις τουαλέτες. Come on. Πάμε. Και κορεξιόν και αγοριόν. Εγώ πάω στον κοριτσιόν. Κι εγώ. Με αυτό εδώ δεν είναι πάρα πολύ bathrooms. Κυνηγάω έναν. Κυνηγάω έναν. Να, βρήκα. Βρήκα. Μαζί τον κυνηγάμε. Ναι! Πάρτα. Ouch, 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 ouch. Αυτό πόνεσαι. Get out. Get out. Όχι, Άρη, Άρη, βοήθεια. Στις Πού είσαι, πού τουαλέτες. είσαι. Τουαλέτες. Μη βγεις, έχει κι άλλο να. Μίσαρε. Σώτσετε! Πήγε. Με χτύπησε. Τι? Τι? Ωραία. Να βάλω το bandage. Όχι. Bandage μου. Όχι. Α, ευχαριστώ. Καλάρια. Θα ξαναβγούνε και θα σε ρίξουνε. Πρόσεχε. Ρίξ τους. Ρίξ τους. Ναι, μπράβο, guards. Πάτα το κύκλο, πάτα το κύκλο. Πάτα το κύκλο. Ναι, δεν θα πάμε hide and seek, ναι. Ναι, αλλά θα μας βγάλει σε διαφορετικές ομάδες και έτσι θα χάσουμε. Άρη, ελπίζω να είμαστε στις ίδιες ομάδες. Ρε, κάναμε δραματική σκηνή ρε, τι στο καλό κάνεις. Ωραία, θα τον σκοτώσουμε. Άρη, αντίο άμα δεν είμαστε στην ίδια ομάδα. Θα είμαστε μαζί και μην το σκέφτεσαι. Θα το κάνουμε, θα είμαστε μαζί και θα ξεκάνουμε για ένα κάρμα τώρα. Ή απλώς θα πεθάνω εγώ. Θα έχουμε ξαναπαίξει αυτά τα παιχνίδια. Τα έχουμε ξαναπαίξει. Μακάρι να έχω το clicker. Όμως δεν έχω. Όμως μπορώ να κάνω κλικ πάρα πολύ γρήγορα. Έτσι. Ναι, πάρα πολύ γρήγορα. Έλα σε αυτή το team. Αυτό. Ναι. Όχι. Όχι, βγες. Leave them. Αυτό. Εδώ. Ναι. Κάποιος εδώ. Ναι, επιτέλους. Ναι, μπες. Ωραία.
Άρη, βάλω το clicker. Ό,τι έχεις, οκ. Και Βάζω όσο εγώ. πιο πολύ κλικ μπορείς, κάνε. Έλα κότ. Η ψυχή μου έχει πάει στην κουλούρη. Αλλά το έχω. Όχι! Τι? Πού είσαι, Άρη? Άρη, πού είσαι? Μαζί είμαστε. Α, ωραία, πάλι καλά. Στόλ. Στόλ. Αν το κλικερ. Space. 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 Όχι. Space. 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 Όχι. Space. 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 Όχι. Space. Όχι. Το έχουμε. Space. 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 Όχι. Όχι. Τους έχουμε. Space. Ναι. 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 Want. I want. I wanted, but baby Lisa wanted. Παιδιά, τώρα θα πρέπει να βάλω μουσική, μπρο. Πρέπει να διαλέξουμε. Πρέπει να βάλω μουσική. Όχι, την κούνια. Το... Βασικά Τρεις. θα βάλω, όχι. Είμαστε τόσο λίγοι. Ο τελικός ποιος είναι μετά από την κούκλα? Νομίζω. Πάμε, jump rope. Όχι, glass. Όχι, jump. Οκ. Jump. Είμαστε λίγοι. Yo. Θα πεθάνω. Είμαι άχρηστο στο glass. Κι εγώ. Άρη, Γιατί? τα τελευταία μας λόγια. Robux. Γρήγορα, Σαν. Robux. Ναι. Άρη, τα τελευταία μου λόγια θα είναι κουρασάνα, άμα πεθάνω. Δεν είναι glass λογικά. Αφού Ναι, βγήκαμε ισοπαλία. ναι. Ναι, είναι glass. No way, όντως. No, δεν είναι glass. Είναι. Έχω μπερδευτεί. Κάτσε τι, από εδώ πάμε. Είναι glass. Ναι, είναι καλά. Άρη. Το Αντίο έχουμε. σου. Απλώς αγώνας. Έχουμε push. Το πας για μπάνιο εσύ. Έχουμε push. Μείνε πίσω, μη σπρώξουν εμάς. Μείνε Ναι. πίσω. Εγώ είμαι ο πρώτος, τέλεια. Δεν έχουμε push ούτε τίποτα. Πρέπει reveal class. 2,5B. Κάτσε τι. Δεξιά. Δεν μπορούμε να κάνουμε push. Οπότε να είμαστε safe. Δεν έχουμε χρόνο. Όχι! Μην! Άρη. Μην. Θα χάσουμε το χρόνο μας. Δεν θέλω να το κάνω. Ξέρω! Ναι! No. Μην. Δεν το ξανακάνω. Αυτό εδώ είναι το μπροστινό, το ορκίζομαι. Το βλέπω. Έχω ένα μυστικό, το ορκίζομαι, Άρη. Ναι, πήγαινε. Όχι, Άρη. Ναι, όμως φίλα μου δεν είναι. Έχουμε χρόνο. Άρη, νίκησε του για μένα. Τα τελευταία μου λόγια θα είναι κουρασάν. Είμαι το ghost του Mr. Κουρασάν και σε βλέπω.
Μην πεθάνεις για μένα. Με λέτε Μπάρτσα. Μπράβο! Όχι! Αντίο σας. Πρέπει να μας θυμάστε και κάντε τα like και subscribe. Κάντε Αντίο. like και subscribe και τα Αντίο λέμε στο σας επόμενο και- βίντεο. Τι επόμενο έχουμε. Αντίο.